Πολύ βλάβη. Εμιλία, πόσο βάρη. Θες να έχεις. Πάρε εσύ να έχεις. Βγάλε μια να δώσω. Εμιλία. Πάλι μέσα μούτρα με βγάζεις. Εμιλία σου πώς έχω. θα μου κάνεις. Παιδιά, θα κυκλοφορούμε στο λιχτό. Έλα, μην κολλήσει και μια ώρα γαμωτόρια. Πάω και οι άντροι πάνω. Όχι αγάπες μου. Πρώτα. Α, ναι, πάτε πρώτα. Φεύγεις. Κοιλιά μωρό. Όταν πάω στον δρόμο για μετά για την τέτοια. Όχι, περίμενε. Κοίτα πως είναι. Πάμε. Τραβάει. Να πάω από μπροστά ώρα καστενημένα να βγάζω. Και τώρα, πιο σιγά, πιο σιγά, πιο σιγά. Περιμένετε γιατί με χαζά. Πιο σιγά. Αργές γεννήσεις, slow motion. Πάλι το Battle Station. Τι έπας. Βγάλε το Battle Station. Αλλά ρε. Έλα. Yeah. Βγάλε το Battle Station. Battle Station. Καινούριο. Αυτό είναι το Battle να απολωθούμε στο φανταστικό. Πάμε παιδιά, το έχω το θέμα σήμερα. Να συστηθούμε παιδιά. Πάλι στις θέσεις έχουμε Δεν πειράζει. Impossible is nothing for us. Number 2, παρακαλώ. Εγώ παιδιά, μισό. Μην το παλεύεις. Δεν το έχω στο YouTube. Δεν το έχω στο YouTube. Παιδιά, το έχω το θέμα, λέω. Μου την ποτάνα μου, Λία. Χριστίνα, πρέπει να σε ρωτήσω κάτι. Όχι! Όχι με το κινητό. Τραβάει. Τραβά λίγο. Μην τραβάτε εμάς. Μόλις μπλήμεις τώρα. Yeah. Ω, τα έκανα. Πες το θεϊκό σου. Παιδιά, κάποιος μας κοιτάει. Κατουράει. Παιδιά, κατουράει. Μαλάκα, μας κοιτάζει κολόγρια. Μαλάκα, φοβάμαι. Μπράβο ρε παιδιά, είστε bond. Μαλάκα, τώρα φοβήθηκα. Κάτω. Έλα, μωρή, τι θέλεις. Μαλάκα. Λοιπόν, μην λέτε ονόματα. Ασπασία, μελπωμένη. Περιμένουμε κι άλλα. Ελάτε όλοι εδώ, κορίτσια. Ελάτε όλοι εδώ, κορίτσια. Αφροξυλάνθη, ευλαμπία πάμε. Ευλαμπία. Παρακαλώ. Δείξτε την κολόγρια. Τώρα που δεν κοιτάει, δείξτε την κοιτάω. Γριάζει φαντάλα και πάμε μια κολόγρια. Τώρα που δεν κοιτάει, τώρα σιγά σιγά μπον. Όλες οι καμία φεύγουν. Τι κάνουμε ακριβώς. Πάμε τα ράτσα. Φυλάω την πόρτα. Φύγετε, πάμε κάτω. Ας φύγετε μας αν θέλεις.